Κατσικάκι. Κατσικάκι. Έλα. Αυτό όμως αλήθεια κάποιο αυτό το κατσίκι. Φωνάξουν, είμαι σίγουρη. Δεν είναι και πολύ καλή ιδέα. Γιατί από εκεί βγαίνει το κατσικάκι. Πρόσεχε. Μην μπεις. Θα βγει το κατσίκι και μετά... Δεν βγαίνει, κλειστό. Τι λες, αφού έχει τέτοιο σύρμα εδώ. Ναι, κλειστό είναι. Ξέρω. Πώς το... Ξέρεις τι, θέλω να κάτσω κάτω. Για να μπω... Θες να μπω εγώ πρώτα. Δεν πειράζει τώρα να λέω αυτό. Ωραία, φαίνεσαι. Προβατάκι. Πίσκ. Ωραία. Μπορούμε να δούμε τίποτα, όχι. Ούψ. Τι είναι αυτό εκεί, μάλακα. Σφίγγες. Γεια σου. Έλα, δε. Αυτό εκεί θέλω να το ανοίξω. Ποιο? Όχι, το ανοίξει και το σκόνη. Αδειό. Ωραίο μπαούλο. Μια τηλεόραση. Ρε, τι έπαθε το κινητό μου, ρε. Ρε, κάτι έπαθε το κινητό μου, ρε. Anyways, okay. Πώς γίνεται να μην είδαμε μια κατσαρίδα. Κάτσε εκεί. Θέλω να το χαϊδέψω. Ρε, είναι το μπορούμε να σε δούμε. Τι βλέπεις. Μερλό είναι. Κάτι κάνω. Βγες. Θέλω, βγες. Έχω γίνει χάλια. Τσάντα. Δεν μπορείς να σκαρφαλώσεις με τσάντα. Ναι, τέλειο. Γιατί δεν σκέφτηκα το πράγμα πριν. Περίμενε. Τι είναι αυτό. Ποιο? Μέσα σκουπίδια, εκεί δεν με ενδιαφέρει. Ωραία. Στέλιο! Έφυγαν. Δεν ξέρω. Ωραία. Α, ζεις! Αου! Πάμε και από εδώ. Θα έρθετε! Προσοχή εδώ. Έλα. Είμαι σίγουρη ότι έχει κι άλλο ζώο από εδώ. Δεν έχει. Είναι τέτοιο, που προσέχουν τα ζώα. Οπότε κάτι... Στάβλος. Αυτό όχι εδώ. Οπότε καλύτερα θα ήταν να πάμε εκεί με την γιατί δες εκεί έχει κοκκόλα. Έχει κοκκολάκι. Στέλνεις την πει, δεν μπορώ τώρα, Στέλιο. Αυτός ο κύριος, τι είναι. Περίμενε, αμάξι.
έτσι κουνηθείς. Τρέχα, τρέχα.